Κάτι φαίνεται να αλλάζει προς το καλύτερο για τα ζώα συντροφιά στη χώρα μας. Η ελληνική αστυνομία, σε ημερίδα που διοργάνωσε από κοινού με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, δεσμεύτηκε να αντιμετωπίζει άμεσα και αποτελεσματικά τα περιστατικά θανάτωσης και κακοποίησης ζώων, προκειμένου να μπει ένα τέλος στον κύκλο βίας που ντροπιάζει τη χώρα στο εξωτερικό. Φεβρουάριος 2011. Νεκρά ζώα στο Ζάπιο από φόλες. Ιανουάριος του 2011. Συλλαμβάνεται 17χρονος που δημοσίευε στο διαδίκτυο βίντεο και φωτογραφίες με βασανισμούς ζώων. Νοέμβριος του 2010. Κουτάβι ξυλοκοπείται μέχρι θανάτου σε σχολείο της Καβάλας. Εκατοντάδες χιλιάδες ζώα κακοποιούνται, βασανίζονται και θανατώνονται κάθε χρόνο στη χώρα μας. Ελάχιστοι όμως είναι οι δράστες που συλλαμβάνονται και τιμωρούνται. Σουβλισμένα σκυλιά. Ζώα πολτοποιημένα σαν χαλκομανίες στους δρόμους. Δηλητηριασμένα, σκελετωμένα, ζώα τυφλά και σακατεμένα από πυροβολισμούς, κρεμασμένα ζωντανά, άρρωστα, φρικτά κακοποιημένα. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει για τον τουρισμό. Είναι πολιτικό το ζήτημα. Για πρώτη φορά το αρχηγείο της ελληνικής αστυνομίας, σε ημερίδα που συνδιοργάνωσε με το τμήμα κτηνιατρικής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, δεσμεύτηκε να εργαστεί συντονισμένα προκειμένου να μπει τέλος στην ανεξέλεγκτη βία απέναντι στα ζώα. Η προστασία των ζώων από την ανθρώπινη βαρβαρότητα, για να είναι αποτελεσματική, πρέπει πέραν της αυστηρής ποινικής μεταχείρισης των παραβατών, πέραν των αστυνομικών μέτρων πρόληψης και καταστολής, να συνοδεύεται από την αλλαγή της αντίληψης του μέσου πολίτη για το ζήτημα αυτό. Έχει αποδειχθεί ότι οι άνθρωποι που κακοποιούν ζώα είναι 5 φορές πιο πιθανό να διαπράξουν βία εγκλήματα εναντίον ανθρώπων. Σύμφωνα με τις ξένες μελέτες που παρουσιάστηκαν στην ημερίδα, το 100% όσων είχαν διαπράξει σεξουαλική δολοφονία είχαν κακοποιήσει ζώα, ενώ το 99% όσων είχαν κακοποιήσει ζώα είχαν καταδικαστεί και για άλλα εγκλήματα. Όσο λοιπόν οι περιπτώσεις κακοποίησης αυξάνονται στη χώρα μας, τόσο αυξάνεται και η ανάγκη για τη δίωξη εγκλημάτων που αφορούν κακοποίηση, θανάτωση, βασανισμό ζώων και η παραπομπή και τιμωρία του στο δικαστήριο. Η ελληνική αστυνομία καλεί τους πολίτες να καταγγέλουν τα περιστατικά κακοποίησης και θανάτωσης ζώων, στα οποία τα όργανα της τάξης είναι υποχρεωμένα να δράσουν άμεσα. Τα εγκλήματα αυτά διώκονται αυτεπάγγελτα χωρίς να χρειάζεται η υποβολή μήνυσης.